Καταλάβεις. Έχω ταξιδέψει εδώ μαζί με τον Παναθηναϊκό. Δεν το είπετε ρε τις μαλάκες στο πιο τρελό σας όνειρο. Όνειρο! Ολυμπιακός Κουρέλα! Γαμώ το ρεφερί κάτω. Δεν γίνεται. Είχα πάει κάπου στο Τζαμάικα. κάτω στον Πειραιά. Βρήκα 50 λεπτά γαβράκια. Γάβρους πήρα καμιά 50 κιλά και τα φόρτωσα εδώ. Γάβρους, Ολυμπιακός! Έπαιρνε μαγνήτη μου και Καταλάβει.